Σκέψου γρήγορα πώς νιώθεις το πρωί που μπαίνεις στο αμάξι για να πας στη δουλειά. Ποιο είναι το συναίσθημα που έχεις εκείνη τη στιγμή? Είναι ένα συναίσθημα που το θέλεις να το έχεις για πάντα? Και όταν λέω για πάντα, μέχρι τα 60-65 σου, 70, δεν ξέρω μέχρι πότε θα μπορέσεις να βγεις στη σύνταξη. Και αν δεν το θέλεις, έχεις βρει έναν τρόπο, οποιονδήποτε, για να μπορέσεις να ξεφύγεις γρήγορα από αυτήν την κατάσταση. Και επειδή το γρήγορο είναι σχετικό, για κάποιους είναι 6 μήνες, 2 χρόνια, 5 χρόνια, 10 χρόνια, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει εάν έχεις βρει έναν τρόπο που μπορεί να σε βοηθήσει, να έχει δηλαδή την προοπτική για να ξεφύγεις από όλο αυτό. Υπάρχει? Αν υπάρχει, τέλεια. Αν εσύ που το βλέπεις δεν έχεις βρει ακόμη τον τρόπο, αλλά ψάχνεσαι και θέλεις να βρεις έναν τρόπο τον οποίο θα δεις ότι γίνεται, μπες στο προφίλ μου, στο bios, πάτησε το link, δες κάποιες πληροφορίες και έτσι θα μπορέσουμε να έρθουμε σε μία επικοινωνία μαζί, να γνωριστούμε και να σου δείξω κάποια παραπάνω πράγματα ώστε να δεις τι άλλοι τρόποι υπάρχουν πέρα από αυτά που έχουμε μάθει από μικρή ηλικία.